Αγαπητοί πατέρες και αγαπητοί αδελφοί, 12η Κυριακή του Ευαγγελιστού Λουκά σήμερα και η Εκκλησία μας με την τέλεση του Ιερού Μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας μας χαριτώνει και μας ευλογεί για να συνεχίσουμε τον πνευματικό αγώνα μας στην παρούσα ζωή και αφετέρου για των Ιερών Κειμένων, ιδίως του Ευαγγελικού Αναγνώσματος και του Αποστολικού Αναγνώσματος, μας οδηγεί εις χώρον οικοδομής των ψυχών μας προς σωτηρίαν και αγιασμόν. Είναι γνωστό το σημερινό κείμενο και είναι και μικρό σε έκταση. Από το 17ο κεφάλαιο στίχος 12 του Ευαγγελιστού Λουκά. Σας μεταφέρω την πρώτη εικόνα να τη ζήσουμε έτσι πιο καθαρά, παρότι ίσως μας είναι και γνωστή. Κατά εκείνον τον καιρό, και ενώ ο Ιησούς ήρχετο πορευόμενος προς την Ιερουσαλήμ και ήρχετο από την περιοχή της Γαλιλαίας και πιθανώς εκεί περίπου στην περιοχή της πόλεως Ιεριχούς, σε κάποιο μικρό προάστιο, σε ένα καλό μεγαλοχώρι, απήντησαν τον Ιησούν που πήγαινε προς τα Ιεροσόλυμα 10 λεπροί άντρες, οι οποίοι μακριά του. Να σημειώσουμε εδώ ότι στάθηκαν μακριά επειδή απειγορεύεται οι λεπροί άνθρωποι να έρθουν σε επαφή με τους υγιείς, διότι η νόσος είναι το κατεξοχήν μεταδοτική. Από τις φρικτές και απέσιες νόσους που υφίστατο το ανθρώπινο γένος μέχρι ότου προαρκετών δεκάδων ετών, το σημειώνω με έμφαση αυτό, η νόσος αυτή πλέον δεν είναι, δηλαδή δεν μεταδίδεται, διότι έτσι προέβλεψαν η επιστήμη με τον φωτισμό του Θεού για την εξουδετερώση αυτού του ενδεχομένου. Δεν είναι λοιπόν μεταδοτική η νόσος, αλλά είναι οπωσδήποτε δύσκολη όπως και κάθε νόημα στη ζωή μας. Εκεί λοιπόν, ενώ ο Κύριος ευρίσκεται εις αυτήν την κομμόπολη, τον συνείδησαν οι 10 λεπροί άντρες, στάθηκαν μακριά, πόρωθεν λέει το Ευαγγέλιο, και αυτοί ήραν φωνήν λέγοντες, σήκωσαν φωνή, εκράβγασαν, και τι λέγανε? Ιησού επιστάτα ελέησον ημάς. Ιησού, Κύριε, δάσκαλε, αφεντικό μας, ελέησέ μας. Και ειδών είπεν αυτής, πορευθέντες επιδείξετε εαυτούς της ιερεύση και εγένετο εν το υπάγειν αυτούς εκαθαρίστησαν. Αυτομάτως ο Κύριος, χωρίς διάλογο, χωρίς καμία αναπέτηση, χωρίς καμιά άλλη διαδικασία, τόσοι άνθρωποι, 10 βασανιζόμενοι από την νόσο, δέχονται την ευλογία του και την θεϊκή του δύναμη και συγχρόνως την εντολή. Πηγαίνετε να επιδείξετε τους εαυτούς σας στους αρχιερείς. Γιατί, θα πει κανείς? Τότε δεν υπήρχε ανεπτυγμένη ιατρική επιστήμη, δεν υπήρχαν ιδρύματα φιλανθρωπικά και νοσοκομεία μεγάλα, τίποτε από όλα αυτά. Και εκεί κατά των νόμων των Μωσαϊκών, από χρόνων πολλών, αιώνων πολλών, η θεραπεία επιβεβαιούτο από την εξέταση που έκαναν οι ιερείς στις συνάξεις των Ιουδαίων, των Εβραίων, και από εκεί και πέρα βάσει της εμπειρίας των, αλλά και των όσων έβλεπαν, οι ασθενείς θεωρούνται ότι είχαν το δικαίωμα να έρθουν σε επαφή με τον άλλον κόσμο. Αυτοί λοιπόν που επροχώρησαν και πορεύθησαν και επέδειξαν, στη συνέχεια επροχώρησαν, και ενώ επήγαιναν πορευθέντες που τους είπε επιδείξατε αυτούς εις τους ιερείς, εν το υπάγειν αυτούς κατά τη διάρκεια της πορείας των εκαθαρίστηκαν. Πρέπει εδώ να σημειώσουμε ότι αυτό το ταξίδι του Κυρίου
από την Γαλιλαία προς το Ιεροσόλυμα είναι το τελευταίο. Μετά τα 3 χρόνια της παρουσίας του στο δημόσιο βίο, κατά τα οποία εκήρυξε, εθαυματούργησε, ευεργέτησε, έδωκε παράδειγμα, εδίδαξε και παρεχώρησε αιώνια μηνύματα στο γένος των ανθρώπων που θα τον επίστευαν. Είναι λοιπόν το τελευταίο του ταξίδι. Ο Χριστός ενδιαφέρεται όχι μόνο για την σωματική θεραπεία, αλλά και για την ψυχική θεραπεία κάθε ανθρώπου. Και όλο το διάστημα που επραγματοποιούσε θαύματα στη θεραπεία των ασθενών, πάντοτε η συνομιλία με ταυτού είχε ένα νόημα αγιασμού των ψυχών των, ή ένα νόημα μετανοίας, ή ένα νόημα ταπεινώσεως, και μετά επραγματοποιούσε και το θαύμα της θεραπείας. Εθεράπευε και το σώμα και την ψυχή. Εδώ λοιπόν στην προκειμένη περίπτωση παρακολουθούμε μία εξέλιξη η οποία ήταν περίεργη και γένετο εν το υπάγειν αυτούς εκαθαρίστησαν. Και οι 10 εις δε εξ αυτών ειδών ότι η Άθη, ένας από αυτούς που είδε ότι θεραπεύτηκε, δεν πήγε στους ιερείς. Τι να τους έκανε τους ιερείς? Υπέστρεψε με τα φωνής μεγάλης δοξάζων των Θεών ο ένας. Και τι έκαμε? Και έπεσεν επί πρόσωπον παρά τους πόδας αυτού, δηλαδή θα λέγαμε σε μια λέξη λαϊκή, μπρούμητα έπεσε κάτω, δηλαδή με τη μύτη κάτω, για να τον ευχαριστήσει. Και αυτός ήταν Σαμαρίτης. Είναι το δεύτερο τμήμα του Ευαγγελίου. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπεν σε αυτά τα οποία του έλεγε ως ευγνωμοσύνη και ως ευχαρίστηση ο θεραπευτής. Ουχή οι 10 εκαθαρίστηκαν. Οι δε 9 που, καλά, 10 δεν ήσαν αυτοί που εκαθαρίστηκαν. Αυτό δεν διαπιστώσατε στον δρόμο? Οι 9 οι άλλοι που είναι? Ούχε βρέθησαν υποστρέψαντες, δούνε δόξαν το Θεό, ή μη ο αλλογενής ούτως, κανένας άλλος από τους 10, παρά μόνον αυτός που δεν είναι και δικός μας εδώ στο Ισραήλ, αλλά είναι στην φυλή που ευρίσκεται εις άλλην περιοχή, στη Σαμάρια. Και είπεν αυτό ο Κύριος εις τον θεραπευθέντα, αναστάς πορεύω. Σήκω επάνω και αφού σηκωθείς και περπατείς, πήγαινε και να ξέρεις ότι η πίστη σου σε έσωσε. Δηλαδή για τους 9 δεν ξέρουμε αν σώθηκε η πίστη, η ψυχή τους. Όπως δείχνει το Ευαγγέλιο, αν έμειναν έτσι, μακράν του Θεού που τους ευεργέτησε τόσο πολύ, δεν εκφέρομαι γνώμη, αλλά συμπέρασμα. Φαίνεται ότι έκαναν και επέτυχαν με την παράκλησή τους μια θεραπεία από τον Ιησού Χριστόν από τη φρικτή τους ασθένεια, και στη συνέχεια ξεχάστηκαν, δεν γύρισαν να του πούνε Κύριε σε ευχαριστούμε, παρά μόνον ο ένας. Ο ένας είχε πίστη, είχε ευγνωμοσύνη. Αυτό είναι το κεντρικό θέμα του Ευαγγελίου, η ευγνωμοσύνη, η έκφραση της καλής γνώμης και των καλών αισθημάτων του ανθρώπου προς τον Θεό για τις ευεργεσίες που του δίνει, αλλά ακόμη και στις ανθρώπινες σχέσεις, η μεγάλη αρετή της ευγνωμοσύνης. Ο Ιησούς έστειλε λοιπόν τους λεπρούς στους ιερείς, διότι έτσι όριζε ο νόμος. Αυτοί έδιδαν πιστοποιητικά ελευθεροκοινωνίας. Ο Χριστός ευεργετεί χωρίς θόρυβο και χωρίς επίδειξη όλους εκείνους που προσέρχονται εις Αυτόν. Ευεργετεί διότι ευπλαχνίζεται τον άνθρωπον. Και εκείνος ο άνθρωπος ο οποίος ευεργετείται από τον Θεό είναι αυτός ο οποίος πρέπει να επιστρέφει στον Θεό και να εκφράζει εκεί την πίστη του,
την ευγνωμοσύνη του, την ομολογία του για τυχόν παραπτώματά του και την παράκλησή του να συνεχίσει ο Θεός να τον προστατεύει, προκειμένου στη ζωή του να είναι εντάξει απέναντι του Θεού και απέναντι της ψυχής του. Σας θέτω λοιπόν, αφού το κεντρικό θέμα είναι η ευγνωμοσύνη, σας θέτω λοιπόν ένα ερώτημα. Όλοι οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, Έλληνες, για τους Έλληνες λέμε, όλοι οι Ορθόδοξοι Έλληνες, είμαστε όλοι βαπτισμένοι εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, και ψάλεται ο ύμνος εκεί την ώρα της βαπτίσεώς μας, όσοι Χριστόν ευαπτίσετε, Χριστόν ενεδίσαστε, αλληλούια. Γιατί, τι θα πει αλληλούια? Ενείτε τον Κύριο. Είναι το πρώτο από τα μυστήρια στη ζωή μας του Χριστού που μας το χαρίζει η Εκκλησία, και εκείνος με την δική του βάπτιση στον Ιορδάνη και η εντολή του προς τους Αποστόλους: πορεύετε, κηρύσσετε μετάνοια και βαπτίζετε αυτούς εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Είμαστε βαπτισμένοι όλοι, και αυτή είναι μια ευεργεσία από την λέπρα της προπατορικής αμαρτίας και από πάσαν άλλην πιθανήν ασθένεια, η οποία βέβαια δεν έχει ακόμη έλθει στα βρέφη που βαπτίζονται, αλλά λέγεται έτσι προληπτικός και για των επόμενων χρόνων της ζωής των. Πόσοι από όσους έχουμε βαπτιστεί, αν είμαστε όπως λένε 11 εκατομμύρια, πόσοι είναι ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί συνειδητοί απέναντι του Θεού, και πόσοι εκφράζουν την ευγνωμοσύνη για τις προσευχής προς τον Χριστόν που τους εχάρισε την χαρά του φωτισμού, του βαπτίσματος και συγχρόνως και του μυστηρίου του χρίσματος, που είναι η χαρά των πνευματικών δωρεών στη ζωή μας και στην ψυχή μας. Εάν κρίνουμε ότι το ποσοστό των εκκλησιαζομένων καθεκάστη Κυριακής στους ιερούς ναούς όλης της χώρας είναι ενδεικτικών μιας τέτοιας τάσεως των ανθρώπων που είναι βαπτισμένοι απέναντι του Χριστού, τότε είναι αυτό μια δυστυχία για όλους μας. Αλλά δεν θέλουμε να πούμε αριθμούς. Δεν θέλω να ενισχύσουμε μέσα μας κάποια απογοήτευση, κάποια πικρία, διότι είναι και πολλοί που έρχονται σε άλλες περιπτώσεις, υπό άλλες συνθήκες στην Εκκλησία. Είναι πολλοί που όταν αρρωσταίνουν πιο κοντά στην Εκκλησία ζητούν να κοινωνήσουν πριν, όταν βλέπουν ότι έρχεται το τέλος και καθεξής. Δεν μπορεί λοιπόν να είναι ο αριθμός αυτών που είναι μακράν του Χριστού και χωρίς κανένα ποσοστό έτσι εκφράσεως ευγνωμοσύνης και πραγματικής πίστεως προς την δύναμη του Ιησού Χριστού, διότι όλα αυτά καλύτερα τα γνωρίζει εκείνος. Αλλά εμείς όλοι που βλέπουμε και ακούμε αυτή τη στιγμή αυτή την ομιλία από το παράδειγμα της θεραπείας των 10 λεπρών, και όπου όλοι οι ερμηνευτές έρχονται και λένε ότι με αυτήν το παράδειγμα αυτής της θεραπείας των λεπρών ο Χριστός ήθελε να διδάξει, όπως εξελίχθηκε βέβαια η διαδικασία της θεραπείας όλων, πόσο μεγάλη είναι η αρετή της ευγνωμοσύνης. Γι' αυτό και οι 9 έφυγαν χωρίς πίστη, χωρίς σχέση με τον Χριστό, και ο ένας έμεινε, ασύτο αλλοεθνής, έμεινε και πήρε την ομολογία και το βραβείο από τον Κύριο. Η πίστη σου σε έσωσε εσένα. Δεν σε θεράπευσε απλώς ο λόγος μου πριν από λίγη ώρα, αλλά η πίστη σου σε μένα σου έδωκε την Χριστό Ιησού σωτηρία. Η ευγνωμοσύνη είναι μια αρετή η οποία δεν εκδηλώνεται μόνο προς τον Θεό, όπως είπα και πριν, εκδηλώνεται και προς τους ανθρώπους. Και την αρετή αυτή την έχει διδάξει με την ζωή του ο Κύριος και οι πατέρες της Εκκλησίας. Αλλά ο Κύριος με το πώς εφέρθηκε απέναντι της μητρός του, πώς εφέρθηκε απέναντι του Ιωσήφ που τον εμεγάλωσε εις το ξυλουργείο, πώς εφέρθηκε προς τους μαθητάς του που ήσαν πάντοτε μαζί του, πώς εφέρθηκε μετά την Ανάσταση
προς τις γυναίκες οι οποίες ήταν αφιερωμένες και τον παρακολουθούσαν και οικειάζοντο με τη δύναμη της πίστεως από την παρουσία του, το λόγο του και τα θαύματά του. Αυτή η ευγνωμοσύνη λοιπόν, η οποία πρέπει να υπάρχει στη ψυχή μας, εκδηλώνεται πέραν από αυτή, το ξαναλέω, την μεγάλη ανάγκη ευγνωμοσύνης προς τον Θεό που μας έσωσε και μας έκανε χριστιανούς και μας προετοιμάζει για την Βασιλεία του. Πρέπει να έχουμε ευγνωμοσύνη στους γονείς μας. Πολλές ακούμε φορές, ιδίως οι πνευματικοί, γεγονότα παραφοράς και αταξίας των παιδιών προς τους γονείς ή και όταν οριμάσουν για τα περιβόητα κληρονομικά ζητήματα. Η ευγνωμοσύνη μας σε αυτούς οι οποίοι μας εγέννησαν, ο πατέρας μας και η μάνα μας, δεν είναι μόνο όταν ζουν, είναι και όταν φεύγουν, αν τους μνημονεύουμε στην Εκκλησία. Και θα σας πω σε αυτό το σημείο μια περίεργη διήγηση παραβολής. Λέει λοιπόν ότι ένα παιδί που όχι απλώς νέος δεν είχε ευγνωμοσύνη, αλλά είχε και λόγους να είναι εναντίον και του πατέρα και της μητέρας, έσφαξε τη μάνα του. Έχουμε τέτοια πολλά. Έσφαξε τη μάνα του και ήταν τόσο η φρικτή η διάθεσή του, ώστε την άνοιξε και της πήρε την καρδιά και την κράτησε στα χέρια του και έφυγε περπατώντας, και περπατώντας σκόνταψε και έπεσε και η καρδιά της μάνας του φώναξε, μήπως χτύπησες παιδί μου? Αυτή είναι η σχέση της μητρός με τα παιδιά της, αγόρια και κορίτσια. Η ευγνωμοσύνη, η ευγνωμοσύνη. Είδατε, επειδή το μέγεθος της μητρικής αγάπης της δίδει το ανέκδοτο που είναι λίγο τραγικό, αλλά είναι δυνατό. Αυτός που το συνέταξε στόχευσε σε αυτή την αλήθεια για την ευγνωμοσύνη απέναντι στη μάνα μας και στον πατέρα μας. Όλοι. Προς τους δασκάλους μας που μας έμαθαν γράμματα, που μας κράτησαν τα χέρια από το δημοτικό σχολείο μέχρι το γυμνάσιο και μετά στα πανεπιστήμια. Προς τους ευεργέτες μας, τους προσωπικούς που μας εξυπηρέτησαν, που μας βοήθησαν, που μας συνέδραμαν σε μια δυσκολία, σε μια περίσταση, που ήρθαν κοντά μας. Η ευγνωμοσύνη έπειτα ως σύνολο του ελληνικού λαού, του ορθοδόξου χριστιανικού λαού, προς τους εθνικούς ευεργέτες, προς τους προγόνους μας που έκαναν ό,τι μπορούσαν για να έχουμε αυτή την πατρίδα, και προς όλους τους ήρωες της πατρίδας μας, της Ελλάδος, αξιωματικούς και οπλίτες που έπεσαν στους πολέμους, τους απελευθερωτικούς και της αντιστάσεως για να μπορέσουμε να έχουμε ελεύθερη την πατρίδα μας, και προς πολιτικούς άνδρες που ευηγέθησαν το κράτος μας. Δεν είναι όπως λέμε αυτή την περίοδο όλοι, ούτε και αυτή την περίοδο είναι όλοι όπως το λέμε μερικοί, ούτε και πριν ήσαν. Υπήρξαν πολιτικοί άνδρες που έγιναν και πρωθυπουργοί και πέθαναν, όπως λέμε, πάνω στην ψάθα. Να μην αναφέρω ονόματα, οι παλαιότεροι τους γνωρίζετε, αλλά και τους έχει γράψει η ιστορία με ειλικρίνεια και ιδιοτέλεια, να αποδίδουμε την ευγνωμοσύνη μας σε εκείνους που μας υπηρέτησαν. Και επειδή ανέφερα τους ευεργέτες, τους εθνικούς, έτσι προκύρως σας λέω, θυμηθείτε την καρδιά της Αθήνας, βιβλιοθήκη, το μεγάλο μέγαρο επί της οδού Πανεπιστημίου, το Μαρμάρινο, πανεπιστήμιο, το πανεπιστήμιο το πρώτο και το σημερινό, και στη συνέχεια η Ακαδημία, ώστε λοιπόν βιβλιοθήκη, Ακαδημία, Πανεπιστήμιο, Πολυτεχνείο, Μαρμάρινο στάδιο, το Καλιμάρμαρο που το λένε οι Αθηναίοι, όλα αυτά είναι από τους ευεργέτες. Και σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν έργα των ευεργετών. Υπάρχει συνήθως μια ένσταση από μερικούς, οι οποίοι έχουν ποικίλες αντιλήψεις άλλου τύπου και αμφισβητούν ενίοτε και το έργο αυτών των ανθρώπων, διότι πού τα βρήκαν τα χρήματα? Τα βρήκαν
Ο Παπάθης, έκαμε το Παπάθιον στη Θεσσαλονίκη και μένει ακόμη. Αλλά όλη του τη ζωή την είχε έξω, στις ξένες χώρες. Έτρεχε, εκουράζονταν, βασανίζεται. Δεν είχε ανθρώπου να τον βοηθήσουν. Έμεινε τόσο μακριά στο νησί αυτό τη Μάλτα, προκειμένου να κατορθώσει να διασφαλίσει τα περιουσιακά του στοιχεία. Και ό,τι συνεκέντρωσε, όλα τα έδωσε σε σκοπούς φιλανθρωπικούς. Πρέπει να του έχουμε ευγνωμοσύνη. Και ένα έργο που έκανε, αυτό σήμερα το Παπάθιον, όπου για μεν την λειτουργία του έχουμε δυσκολίες, γιατί πλέον και τα παιδιά τα ορφανά είναι λίγα, ευτυχώς διότι δεν έχουμε πολέμους, αλλά και κατά δεύτερον λόγο να πούμε και για το κτίριο το νεοκλασικό αυτό της Θεσσαλονίκης, που είναι ένα διαμάντι της πόλεως, και μόνοι μας οι ταπεινότητες μας πρόεδρος και οι σύμβουλοι κοιτάμε να δούμε πώς θα το διατηρήσουμε, πώς θα το σώσουμε. Είναι έτοιμος σε ορισμένες στέγες να καταρρεύσει. Αν ήταν σε καμιά άλλη χώρα, θα είχε πει το Υπουργείο Πολιτισμού, έλα εδώ, πάρε αυτά και φτιάχτω. Εμείς τώρα περιμένουμε, επειδή ακούσατε για την συμφωνία που έκαναμε και υπέγραψα μεταξύ Παπαθίου και του μετρό, γιατί μερικοί είχαν την εντύπωση, ελάχιστη δική μας, ότι έπρεπε να χαλάσουμε όλο το μετρό της Θεσσαλονίκης για να μην τρυπήσουμε κάποιο χωράφι μπροστά από το κτίριο, που πάλι και θα αποκατασταθεί και δεν θα φαίνεται εκεί κανένα κτίσμα. Και εκεί ο πρόεδρος ακούει πολλά από αυτούς, τα οποία είναι άδικα και απρεπή. Και θα σε ρωτώ εσάς, μπορούσαμε να αφήσουμε, να χαλάσουμε το μετρό και σε μια περίοδο που δεν εργάζεται, έλεγαν ο άνθιμος φταίει. Αυτό ήταν ψέμα. Να σας πω εγώ τότε, είχαμε και τότε συμφωνήσει, αλλά τότε αδυνατούσε το κράτος να πληρώσει στον εργολάβο 100.000 ευρώ, και επειδή δεν του τα πλήρωνε σταμάτησε το έργο, και γι' αυτό είχε σταματήσει, όχι γιατί αυτό το έκανε ο άνθιμος. Και όταν λέμε άνθιμος, θέλουμε το πρόσωπο της Εκκλησίας και της κοινωνίας μας, που αγωνίζεται και γι' αυτό το Ίδρυμα να εκπληρώσει την αποστολή του. Αυτοί λοιπόν ήσαν οι μεγάλοι μας ευεργέτες. Με μεγάλη ευγνωμοσύνη προσβλέπουμε προς εκείνους που μας εχάρισαν την ορθόδοξη πίστη ανώθετη και την πατρίδα μας την Ελλάδα ελεύθερη. Αλλά τι κάνουμε για αυτή την πατρίδα, τι κάνουμε για την Εκκλησία? Ερωτώ λοιπόν, μετά το πρώτο ερώτημα, για το πόσο ευγνώμονες είμαστε σήμερα εμείς, ερωτώ, θέλει το κράτος να καταργήσει την αργία της Κυριακής? Εσείς που είστε σήμερα εδώ και που είμαστε όλη την επικράτεια είναι γεμάτη, τι είμαστε? Ένα σώμα προσευχόμενων προς τον τριαδικών Θεόν που μας εχάρισε τη μεγάλη ευλογία του βαπτίσματος για να είμαστε χριστιανοί μέσα στον χώρο του παραδείσου, υποψήφιοι από τώρα. Αυτό κάναμε. Και μέσα στην Εκκλησία ό,τι μπορούμε καλό κάνουμε. Γιατί να θίξουμε, Κύριε Υπουργέ, την Εκκλησία στην καρδιά, δηλαδή των λαών, γιατί στο τέλος Εκκλησία σημαίνει συνάθρηση των πιστών. Γιατί χαλάτε την Κυριακή, κύριε Χατζηδάκη? Σας αγαπάμε, σας εκτιμούμε, σας γνωρίζουμε, λέω στον κύριο Υπουργό, αλλά γιατί? Επειδή ήρθαν οι Εβραίοι και επέβαλαν στο ελληνικό κράτος το Σάββατο αργία για όλες τις δημόσιες υπηρεσίες για να εξυπηρετούν την πίστη τους, και τα κατάφεραν, και καλά έκαναν αφού τα κατάφεραν. Μα έρχονται πίσω και το Ισλάμ που έχουν αργία την Παρασκευή. Θα τους κάνουμε αύριο παραχώρηση και την Παρασκευή, και συγχρόνως θα καταργούμε τη δική μας την Κυριακή? Μα αυτοκτονία είναι αυτό, αδελφοί. Απορώ δηλαδή. Τι σας έκανε η Κυριακή? Με αυτήν την κατάσταση την οικονομική που έχουμε θα σας σώσει η εργασία της Κυριακής, αφού ήδη οι εργαζόμενοι δεν θέλουν? Η Κυριακή στην ψυχή των ανθρώπων που είτε εκκλησιάζονται είτε δεν εκκλησιάζονται είναι η μέρα Κυρίου. Είναι η μέρα αφιερωμένη εις τον Χριστόν. Θα πάρουμε από τον Χριστό την Κυριακή
και αφήσανε την άλλη στο Ισραήλ και την άλλη μεθαύριο στο Ισλάμ. Γι' αυτό λέμε ότι. Μα δεν υπάρχουν, θα πείτε, σοβαρότερα πράγματα να τα πείτε αυτά? Είναι και αυτά εξίσου σοβαρά όσο και τα άλλα. Και τα λέγω και τα άλλα όπως γνωρίζετε. Λοιπόν, εφόσον μας ακούνε σήμερα, νομίζω ότι θα πρέπει να ακούσουν και τις φωνές του λαού και τη φωνή των άλλων επισκόπων που έχουν την ίδια γνώμη όλοι, και των ιερέων και των χριστιανών. Η Κυριακή ανήκει στο Χριστό, τον αρχηγό της πιστεώς μας, τον λυτρωτή και σωτήρα μας, που μας δίνει περιεχόμενο στη ζωή μας και μας ομιλεί και για το μέλλον μας μετά θάνατον, και που μας χαρίζει 365 μέρες, 52 Κυριακές για να λατρεύουμε τον Θεό, και που μας χαρίζει συγχρόνως τις μεγάλες γιορτές των Χριστουγέννων, του Πάσχα και του 15 Αυγούστου, για να κινείται ακόμη και αυτή η εθνική μας οικονομία που συνεχώς μας τρώγει τα σωθικά, ότι δεν πάει καλά και άρα χωρίς αυτή θα πάμε να χαθούμε. Και αυτό είναι λάθος. Πρέπει να έχουμε ελπίδα, πρέπει να έχουμε μέσα μας ψυχή, να έχουμε διάθεση, να δουλέψουμε όλοι, να εργαστούμε όλοι, να πειθαρχήσουμε όλοι και προπάντων όσοι μπορούμε να βοηθήσουμε εκείνους οι οποίοι εξαιτίας αυτής της κρίσης τώρα υποφέρουν πολύ περισσότερο από άλλους. Κάνουμε ό,τι μπορούμε και θα το κάνουμε και στη συνέχεια. Τα έχουμε πει τόσες φορές, να μην τα επαναλάβω. Επομένως, θα έλεγα ότι στην περίπτωση αυτή της αγνωμοσύνης έρχεται στο νου μου εκείνο το τροπάριο που ακούμε τη Μεγάλη Πέμπτη, που λέει ο ποιητής, με τα λόγια του Χριστού τα μεταφέρει ποιητικά της σταυρικής θυσίας. Λαός μου τι επί εσάς, και τι μη ανταπέδοκας, αντί του μάνα φωλή μου, αντί του ύδατος όξος, αντί του αγαπάν με σταυρό με προσιλώσατε. Τι εκπληκτικό ποίημα που ο Χριστός όλους τους συνεχώρησε και απάνω από τον σταυρό τους συνεχώρησε. Και δεν έχουμε εμείς δικαίωμα, δεν καταδικάζουμε κανέναν, δεν απομακρύνουμε και δεν αποκόπτουμε κανένα που ευρίσκεται σε άλλη θρησκεία, αλλά κοιτάμε τις δικής μας θρησκείας και τους δικούς μας τους πόνους και τις δικές μας τις στενοχώριες. Και μέσα σε αυτές, για να τελειώσω, έστω και αν νομίζετε ότι έχω ελάχιστα λεπτά, έστω και αν νομίζετε ότι κουράζεστε, παρακολουθώ βήμα προς βήμα όλα όσα λέγονται και δημοσιεύονται για την υπόθεση των Σκοπίων. Έχουν γίνει αυτή την περίοδο συσκέψεις απανωτές και συνεργασίες. Κύριο πρόσωπο στις συσκέψεις που γίνονται από ειδικούς είναι ο κύριος Νίμιτς, γνωστός μας. Τόσα χρόνια παλεύει, δεν τα κατάφερε. Τώρα σε κάποια στιγμή τα πράγματα έχουν σφίξει, γιατί στην προσεχή μετά από πολλούς μήνες νέα διάσκεψη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως θα είναι η τελευταία φορά που μπορεί τα Σκόπια να είναι υποψήφια για να πάρουν δικαίωμα ενάρξεως διαπραγματεύσεων με την Ευρωπαϊκή Ένωση, ώστε να είναι υποψήφια μέλη. Τα που σας λέω είναι υπεύθυνα λόγια. Θα είναι η τελευταία φορά. Μετά δεν θα μπορούν πλέον να ξαναυποβάλουν. Και βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε μια φοβερή δοκιμασία. Δεν χαιρόμεθα γι' αυτό. Ούτε χαιρόμεθα επειδή εσωτερικώς έχουν αυτή τη στιγμή αναταραχή στις πολιτικές τους εκεί καταστάσεις με την συμπολίτευση και την αντιπολίτευση. Γιατί αυτοί έφεραν όταν ξεκίνησε η δική μας η δυσκολία με τα θέματα της κρίσεως. Όχι, εμείς είμαστε χριστιανοί. Και για τους χριστιανούς και για τους μουσουλμάνους που είναι εκεί, εμείς έχουμε καλά αισθήματα. Και ευχόμεθα να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Να μπουν και στο ΝΑΤΟ. Για να μας έχουν ευγνωμοσύνη. Πώς να πούνε όμως, αφού τελειώσει το θέμα του ονόματος. Δεν θέλουμε νόθες λύσεις. Οι Έλληνες Μακεδόνες λένε το όνομα Μακεδονία και παράγωγο της λέξεως Μακεδονίας να μην υπάρχει στο καινούργιο και τελικό όνομα της χώρας αυτής των γειτόνων μας, αφού αυτή τη στιγμή οι Σκοπιανοί βρίσκονται πράγματι σε δινή θέση. Μακάρι να το καταλάβουν και να συμφωνήσουν όλοι, διότι σας λέγω
από όσα έχω διαβάσει και από όσα συζητώ. Εάν έρθει η ώρα και πάρουν ένα όνομα που δεν θίγει την Ελλάδα και τους Έλληνες Μακεδόνες είναι, είμαστε εμείς Ευερήμεδα εδώ στα σύνορα, και διότι έχουμε αναγωγή στον 8ο αιώνα π.Χ. Εάν λοιπόν γίνουν όλα αυτά, θα αλλάξει όλο το σύστημα των σχέσεων εδώ στη Βαλκανική. Θα είναι ό,τι καλύτερο για όλους, και για μας και για τους Σκοπιανούς και για τους Βουλγάρους και για όλους, και τους παραπάνω όσοι είναι. Γιατί με την επικοινωνία ακόμη και για την Αλβανία θα είναι ακόμη καλύτερο. Σας εκφράζω την αγωνία για το τι μπορεί να γίνει και τι μπορεί τελικά να συμφωνηθεί. Διότι οι πολιτικοί βέβαια έχουν την κύρια ευθύνη, πρωθυπουργός, υπουργός εξωτερικών, υπουργοί, κυβέρνηση κλπ. Αλλά εκείνος ο οποίος θίγεται, επάνω στον οποίο έρχονται οι συνέπειες της λήψης αυτών των αποφάσεων, είναι ο λαός. Και δεν πρέπει να ξεχάσουμε τα 2,5 εκατομμύρια των Ελλήνων Μακεδόνων που χαρατούν τα σύνορα της πατρίδας μας, μαζί με τους στρατιώτες που έχουν τη δική τους περιπέτεια εξαιτίας της προπαγάνδας της Τουρκίας μέσα στη χώρα μας. Γι' αυτό λοιπόν ευγνωμοσύνη σε εκείνους που μας παρέδωσαν την πατρίδα μας, σε εκείνους που μας παρέδωσαν την πίστη μας, σε εκείνους που μας παρέδωσαν υποδείγματα αγιότητος, την ευγνωμοσύνη μας προς τον Θεό που μας ανέχεται παρά τις ελλείψεις μας και τα πάθη μας, την ευγνωμοσύνη μας προς πάντα άνθρωπον που υπηρετεί την κοινωνία, υπηρετεί για αυτή την περίοδο εκείνους που έχουν δυσκολίες. Ευγνωμοσύνη σε όλους, και πάρτε το σήμερα σύνθημα μέσα στην ψυχή σας, με το παράδειγμα του Κυρίου, με το παράδειγμα του ενός εκ των 10 λεπρών, με το παράδειγμα των μεγάλων Αγίων και Πατέρων της Εκκλησίας και του Κυρίου από του Σταυρού, θα εφαρμόζουμε στη ζωή μας την μεγάλη αρετή της ευγνωμοσύνης για την ίδια την ψυχή μας και για τη δόξα του ονόματος του Αγίου Θεού. Αμήν, αδελφοί.